Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania 100 Pavla Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρα live παρένωση. Αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή σε 9 η ώρα το βράδυ. Ανεβάζουμε ένα βίντεο και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω του 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Ποια είναι η ενέργεια η σημερινή για το σημερινό βίντεο. Για να δούμε οι εραστές, μάλιστα, καρμική σχέση. Και μέσα στις επόμενες 6 μέρες εδώ θα έχεις κάποια σύνδεση με αυτό το άτομο. Λοιπόν, τι γίνεται με τους εραστές? Είναι ένα ζευγάρι το οποίο παλεύει μέσα στη ζωή, μέσα στο χρόνο, για να καταφέρει να έρθει στο σωστό χρόνο μεταξύ τους, για να φέρει αρμονία. Ένα ζευγάρι που έχει να κάνει με αξίες, με τις ανασφάλειές μας, γενικά πρέπει, λέει, αυτό το ζευγάρι τώρα αυτό το χρονικό διάστημα να φέρει μια ισορροπία στη ζωή του και καθοδηγείται προς αυτό και το αγόρι και το κορίτσι. Υπάρχει ένας στόχος εδώ και από τις δύο πλευρές. Υπάρχει μία πρόοδος, γιατί λέει τώρα και οι δυο σας θα μετακινηθείτε ο ένας προς τον άλλον παρά τα εμπόδια που μπορεί να υπάρχουν. Γιατί η αλήθεια είναι ότι σε αυτό το ζευγάρι πάντα υπάρχουν εμπόδια. Έτσι λοιπόν, το πρώτο εμπόδιο είναι ο εγωισμός σας, άρα θα θωρακίσετε αυτή την ενέργεια του εγωισμού και σιγά σιγά κάποιος βγαίνει από το καβούκι του και αναζητά τον άλλον. Άρα εδώ αυτό που θα δούμε τώρα είναι η αποφασιστικότητα, η θέληση, ο αυτοέλεγχος και ο θρίαμβος αυτού του ζευγαριού. Άρα και οι δυο σας βρίσκεστε σε μια τέτοια κατάσταση. Και οι δύο θέλετε και οι δύο έχετε κατεύθυνση ο ένας προς τον άλλον. Πήρατε μαθήματα εδώ και πλέον δεν γίνονται παιχνίδια του μυαλού, είναι ξεκάθαρα τα πράγματα, εσείς αποφασίζετε, ειδικά το κορίτσι, βασίλισσα Ξυφών, παίρνει αποφάσεις και λέει αυτό και αυτό, βλέπω την πραγματικότητα, ξέρω τι γίνεται, είμαι πια πιο ανεξάρτητη, πιο ξεκάθαρο το μυαλό μου, διαυγές, βλέπω με αντικειμενικότητα τα πράγματα και για το παρελθόν, λέει η Μεγάλη Έλλη, ότι έχετε μία προστασία, ό,τι και αν έχει συμβεί στο παρελθόν. Τώρα ξέρετε ότι αν έρθει αυτό το άτομο πίσω, θα δούμε, γιατί δείχνει ότι κάποιος πλησιάζει τον άλλον, δείχνει ότι όλο αυτό το χρονικό διάστημα λάβατε μία γνώση, η οποία δεν είχε να κάνει με τη λογική. Μπορεί δηλαδή να προσπαθούσατε να εξηγήσετε με λογική κάποια πράγματα. Δεν είναι έτσι ακριβώς, είναι αυτό ακριβώς που δεν καταλαβαίνουμε, γιατί ας πούμε μπορεί να αναρωτιέσαι γιατί να έχω τόσα εμπόδια, γιατί είναι κάρμα. Πολύ απλά στο λέω, εντάξει, είναι καρμικά πράγματα τα οποία μπορεί να πληρώνεις του παππού σου το κάρμα, παράδειγμα, έτσι. Γενικά δεν ξέρετε όλη την αλήθεια ο ένας για τον άλλον αυτή τη στιγμή και θα φανερωθεί η αλήθεια. Δεν αποκτάτε σοφία μόνο εσείς, αποκτά και το άλλο άτομο σε ό,τι αφορά το συναίσθημά σας, έτσι. Άρα λοιπόν τώρα και οι δυο σας βρίσκεστε σε μια ψυχική σύνδεση, σε ένα ψυχικό βάθος. Έχουμε και μια πανσέλινο στις 1 του μηνός που επηρεάζει πάρα πολύ το συγκεκριμένο θέμα, γιατί είναι στο Σκορπιό, και γενικότερα θα υπάρχει μια ενέργεια μυστηρίου αυτό το χρονικό διάστημα, ή τα μυστικά να βγαίνουν στην επιφάνεια ή να βάζετε πολύ βαθιά τη σκέψη σας στο υποσυνείδητο για να συνδεθείτε με αυτόν τον άνθρωπο σαν καρμικό ή για να θεραπεύσετε καρμικά γεγονότα του παρελθόντος. Και αυτό το χρονικό διάστημα θα υπάρχει πολύ τέτοια ενέργεια. Θα πηγαίνετε πάρα πολύ στο παρελθόν, πάρα πολύ το μυαλό σας. Λοιπόν, βασιλιάς Ράβδων εδώ. Έχουμε έναν βασιλιά ο οποίος
το όραμα αυτού του βασιλιά έχει να κάνει με σένα. Τώρα μιλάμε για εσένα, όχι για τα επαγγελματικά, γιατί τα επαγγελματικά το όραμά του είναι να φτάσει πάρα πολύ ψηλά, όπως βέβαια και στη δική σας περίπτωση. Θέλει να φτάσει αυτή τη σχέση όσο γίνεται πιο ψηλά, γιατί και έχει μια ικανότητα αυτό το διάστημα να βλέπει ότι μπορείτε να τα καταφέρετε και με έναν τρόπο θα σας παρακινήσει σε αυτή τη φάση, γιατί λέει εδώ ότι θέλει να σε διεκδικήσει παρά, όπως σου είπα, τα εμπόδια σας, και μάλιστα τα εμπόδια, θα το τονίσω, είναι πολλά. Όμως λέει ότι παίρνω την κατάσταση στα χέρια μου, έχω κάνει πάρα πολλές σκέψεις γύρω από αυτή την ιστορία και θα σε διεκδικήσω με τα 3 πεντάκτηνα. Εδώ τώρα μπορεί να εργάζεστε μαζί ή να έχετε κοινούς στόχους με αυτόν τον άνθρωπο. Γενικά δείχνει μια συνεργασία. Αλλά ή θα ζητήσει μια συνεργασία από ανθρώπους γύρω του ή θα μιλήσει με ανθρώπους γύρω του για να δει πώς νιώθουν οι άλλοι για σένα. Για να δει τέλος πάντων εάν αυτό που σκέφτεται να δει αν το σκέφτονται και οι άλλοι. Πολύ το να δει χρησιμοποιώ. Κάτι θα δεις μου φαίνεται σήμερα. Αχ, Παναγιά, λοιπόν. Με έναν τρόπο προσπαθεί να πάρει μία γνώμη από κάποιους για να δει τι γίνεται, αν όλο αυτό που νιώθει είναι έτσι ή όχι. Και θέλει να τον βοηθήσουν κάποιοι άνθρωποι με το χτίσιμο αυτής της ιστορίας, γιατί καταλαβαίνει ότι έκανε κάποια λάθη. Άρα ζητάει βοήθεια στο ότι να διορθώσω τον εαυτό μου για τα λάθη που έχω, να δω τα λάθη που έκανα στο παρελθόν για να τα διορθώσω, κάπως έτσι. Και με τον Άσο Ράβδο να σου ζητήσω μια ευκαιρία, να έρθω για να μου δώσεις αυτή την ευκαιρία. Εμπνέομαι γύρω από αυτό και αρχίζω και παθιάζομαι, λέει, γύρω από αυτό. Και τώρα έτσι που το έχει κάνει εικόνα, όραμα, σε ονειρεύεται, σε οραματίζεται, ξέρεις, είτε το γνωρίζει αυτό είτε όχι, το κάνει μια τέτοια εικόνα και θέλει, λέει, να αναλάβει δράση όσο γίνεται πιο γρήγορα, γιατί, λέει, αρχίζει και βρίσκει το θάρρος του. Άρα τα εμπόδια που έχει να αντιμετωπίσει έχουν να κάνουν και με θάρρος. Άρα κάποιος πρέπει να αντιμετωπίσει αυτός ο άνθρωπος. Έτσι έρχεται να σου δώσει ένα δώρο, το οποίο δεν είναι απλό δώρο, είναι θεϊκό αυτό το δώρο και εμπνέεται, είπαμε, θα δημιουργήσει συνθήκες, παθιάζεται με τη δική σας υπόθεση, κάνει ένα ξεκίνημα και θα βρει τη δύναμη για να το κάνει όλο αυτό. Ο Άσος το Ράβδον είναι μια καταπληκτική κάρτα ευκαιριών και όταν θα το κάνει αυτό θα νικήσει κιόλας, θα σε κερδίσει πίσω. Αυτοί που έχει γύρω του είτε σε θέλουν είτε όχι, δεν γίνεται παρά να αναγκαστούν να παραδεχτούν ότι αυτός ο άνθρωπος σε διεκδίκησε με τον πιο δυνατό και πιο ισχυρό τρόπο. Τι ωραία. Και με τον Άσο Ξυφών έρχεται τρέχοντας προς τα εσένα, 2 άσοι, έρχεται τρέχοντας προς τα εσένα για να σου πει αυτά που είναι να σου πει στη διεκδίκηση και θα σου πει βασικά αλήθειες, γιατί με τον Άσο του Ξυφών βλέπουμε ότι ίσως στο παρελθόν δεν γνωρίζατε και όλες τις αλήθειες. Και αυτό το άτομο λοιπόν έχει μία διάβγεια αυτό το χρονικό διάστημα και αυτή η νίκη που θα έχει να κάνει θα είναι νίκη με τη λογική. Έτσι. Οπότε κατανοεί αυτός ο άνθρωπος την πραγματικότητα σε ό,τι αφορά τα συναισθήματά του προς εσένα. Είναι καθαρό αυτό, δηλαδή δεν χρήζει καμία σκέψη, είναι σίγουρος, ξέρει τι θέλει, γιατί βλέπει τώρα την αλήθεια του όσο αφορά τα συναισθήματα. Βέβαια ο Άσος Ξυφών δεν είναι και τόσο συναισθηματικός άσος, αλλά εγώ θα πάρω τον Άσο στην ευκαιρία που θέλει να σου πει βέβαια κάποιες αλήθειες, έτσι, και να κόψετε τα κακό κείμενα του παρελθόντος μία και έξω, γιατί εδώ θα χρειαστεί να μην ξανασχοληθείτε με το παρελθόν και ό,τι να σας προβλημάτισε να κοπεί μαχαίρι, δηλαδή δεν θέλει να σου δημιουργήσει κανένα είδους ανασφάλειας. Και επίσης το πιο σημαντικό, όπως σου είπα πριν, είναι ότι θα σου πει αλήθεια. Okay.
θέλει να στην πει τουλάχιστον. Από εκεί και πέρα η Μεγάλη Έρεια μας λέει θα ακούς πάντα τη διαίσθησή σου, εννοείται αυτό, ότι θα ακούς τη διαίσθηση, και η Μεγάλη Έρεια επίσης λέει ότι έχεις προστασία σε αυτή την ιστορία, γιατί δώσαμε σε αυτόν τον άνθρωπο τα μαθήματα, το σύμπαν έδωσε τα μαθήματά του, οπότε θα καταλάβεις αμέσως αν τα πήρε ή όχι. Βέβαια με 2 άσους από τους 4 στα 5 χαρτιά, καταλαβαίνεις ότι εδώ πέρα πρέπει να τα έχει πάρει τα μαθήματα, και μάλιστα με τον καλύτερο τρόπο για εμάς. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι σκέφτεται αυτό το άτομο, γιατί τώρα σχεδιάζει, είπαμε, οραματίζεται, είσαι το όραμά του, η σκέψη του, για να δούμε τι σκέφτεται. Και πραγματικά σκέφτεται τα λάθη που έχει κάνει με τα 7 κύπελα. Σκέφτεται πόσα λάθη έχει κάνει, δηλαδή μέχρι και ο ίδιος βρίσκεται σε μια σύγχυση ή η ίδια, αν είσαι αγόρι που ακούς, για όλες αυτές τις λάθος επιθυμίες που είχε. Μπορεί να είχε θέματα χειρισμού της καρδιάς από παιδική ηλικία, γιατί είπαμε ότι αυτό το χρονικό διάστημα θα πάμε πολύ στην παιδική ηλικία και ήρθε η ώρα τέλος πάντων να το φτιάξει αυτός ο άνθρωπος αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων βρίσκεται σε μία σύγχυση αυτός ή αυτή, αλλά όχι με σένα, περισσότερο με τα λάθη που έχει κάνει. Δεν το πιστεύει ούτε το ίδιο το άτομο, σε πόσο κίνδυνο έβαλε τη σχέση σας στο παρελθόν και πόσο αυτοκαταστροφικό ήταν. Δηλαδή είναι σαν να καταλαβαίνει, γιατί τα 7 κύπελα έχουν να κάνουν και με την Αφροδίτη στο Σκορπιό. Οπότε ερωτικά αυτό το άτομο είχε πολλά θέματα σεξουαλικά να ξεκαθαρίσει μέσα του, ή είχε, πώς να σου πω, κάποια αποθυμένα που τα έκανε όλα μαζεμένα με τον πιο λάθος τρόπο. Σαν τέλος πάντων να μην είχε ένα όριο αυτή η κατάσταση και να μην μπορούσε να μπερδεύει το συνειδητό με το υποσυνείδητο, να μπερδεύει τη σκέψη με το τι μπορώ να κάνω. Νόμιζε ότι μπορούσε να τα κάνει όλα χωρίς να έχει συνέπειες, να το πω έτσι. Και με αυτή την ιστορία που έκανε μπήκε σε μια κατάσταση που πρέπει να βγει και σκέφτεται τον τρόπο, γιατί τα έχει κάνει όλα λάθος, όλα λάθος. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Είπαμε ζητάει 7 κύπελα, 7 ράβδι. Ζητάει λοιπόν βοήθεια αυτό το άτομο για να παλέψει. Οι 7 ράβδι μας λένε ότι αυτός ή αυτή είναι έτοιμοι να παλέψουν, γιατί εδώ πέρα έχεις κάνει πάρα πολύ υπομονή εσύ και δεν ξέρω, διατηρείς τη θέση σου τώρα εσύ. Δεν ξέρω σε ποια φάση είσαι ακριβώς, γιατί είπαμε κάθε περίπτωση είναι διαφορετική, αλλά νιώθεις ότι αυτός ο άνθρωπος ότι πολεμούσε εσένα. Στην ουσία όμως δεν είναι έτσι ακριβώς. Εδώ πέρα μπορεί να είχε πολλά θέματα με άλλους, να είχε εμπόδια και από άλλα πρόσωπα και να μην μπορούσε να βάλει όρια. Ενώ εσύ τώρα είσαι στη φάση ότι θα βάλω τα όρια μου. Και αυτός τώρα θα προσπαθήσει να βάλει όρια και γι' αυτό ζητάει βοήθεια. Παράδειγμα, έχει 3 παιδιά, ας πούμε. Ζητάει βοήθεια από τα 3 να δει ποιος θα τον βοηθήσει για να μπορέσει να βοηθήσει αυτό το άτομο να ξαναενωθούν αυτοί, για να μπορέσουν να είναι μαζί σου, αλλά να έχουν ένα σύμμαχο μέσα σε όλο αυτό. Ενώ στο παρελθόν δεν έβαζε όρια κτλ. Τώρα ψάχνει συμμάχους για να παλέψει σε σχέση με εσένα. Μάλιστα. Με τον άσο το ράβδο... Ωραία. 3 άσοι εδώ, άσος ράβδων, άσος κυπέλων. Φυσικά είναι ο άσος την ευκαιρία που θέλει αυτό το άτομο στην αγάπη. Υπερχιλίζει αυτή τη στιγμή από συναισθήματα για σένα και σε διαισθάνεται μέχρι εκεί που δεν πάει. Δηλαδή υπάρχει πολύ σύνδεση μεταξύ σας. Και είπαμε, έχουμε παρσέλινο στο Σκορπιό. Η διαίσθηση, η σύνδεση και όλα αυτά θα δουλεύουν στο κόκκινο. Έτσι λοιπόν με τον άσο κυπέλων θέλει
να κάνει μία αρχή. Συνδέθηκε πρώτα στο υποσυνείδητο και τώρα θέλει να συνδεθείτε στο συνειδητό. Αυτός ο άνθρωπος λέει όταν σε σκέφτεται νιώθει συναισθηματική πληρότητα, δεν μπορεί να τον γεμίσει τίποτα άλλο εκτός από τη δική σου ενέργεια και γενικά δείχνει ότι είναι κάρτα αγάπης, είναι κάρτα γάμου, είναι κάρτα συναισθήματος, είναι κάρτα πνευματικότητας. Άρα εδώ πέρα στο παρελθόν χάθηκε και η πνευματικότητα. Μπορεί και από τους δυο σας, μπορεί μόνο από αυτό το άτομο. Ακόλουθος νερού λοιπόν στους 6 ράβδους είναι ότι ενώ θα το ξεκινήσει πολύ δειλά, χωρίς στην αρχή να ξέρει ακριβώς τι κάνει, να το πάρει και λίγο παρορμητικά τέλος πάντων, ζητώντας βέβαια βοήθεια, αλλά να κάνει και κάποιες παρορμητικές κινήσεις γιατί δεν ξέρει και ακριβώς ποιες κινήσεις πρέπει να κάνει. Παρ' όλα αυτά αυτός ο άνθρωπος θα σου ζητήσει συγγνώμη μέσα από μία πρόταση, ένα μήνυμα τέλος πάντων και επειδή μάλλον θα απαντήσεις εσύ, γι' αυτό δείχνει όλους να χαίρονται γύρω από αυτόν τον άνθρωπο, αυτούς που θέλουν βέβαια την σχέση σας. Βλέπω εδώ πέρα ότι έχετε ανακτήσει πιο πολλούς θαυμαστές στην ενέργεια της σχέσης παρά όπως ήταν στο παρελθόν που κανείς δεν την ήθελε. Δεν έχει σημασία πόσο καιρό είστε χωρισμένοι, κάπως ο κόσμος γύρω από αυτόν τον άνθρωπο αρχίζει να σας συνηθίζει, δεν ξέρω τι ακριβώς γίνεται, αρχίζει να πιστεύει ότι είστε ό,τι καλύτερο, γιατί αυτό το έβγαλε και χθες στο live. Λοιπόν, με τον ακόλουθο λοιπόν νερού, θα δείτε ένα μήνυμα και θα το διαισθανθείτε. Πρώτα θα διαισθανθείτε το μήνυμα και μετά θα έρθει. Και θα είναι ένα μήνυμα πάρα πολύ τρυφερό, με πολύ όμορφα λόγια, πολύ γλυκό μήνυμα, που μάλλον με αυτόν τον τρόπο έτσι που θα έρθει δεν θα μπορείτε να το αρνηθείτε. Και με τον υπότη του νερού, το επόμενο βήμα είναι να προσπαθήσει να σε κατακτήσει έτσι με πολύ ρομαντικό τρόπο, να βγείτε έξω, να σε καλέσει. Βλέπεις και οι δύο εδώ πέρα δείχνει να δέχεστε αυτή την ενέργεια. Υπάρχει αγάπη εδώ μεταξύ σας, αλλά μία αγάπη η οποία είναι καρμική και τώρα την ξαναχτίζετε. Θα πάει λίγο σιγά σιγά, καλό είναι αυτό. Την ξαναχτίζετε όμως κάτω από πολύ γερότερες βάσεις και παραδέχεστε και οι δύο ότι δεν ήσασταν έτοιμοι για μια τόσο σοβαρή σύνδεση στο παρελθόν. Ή επειδή έχουμε πολλά καρμικά που ξεχρεώνουμε τώρα, αυτό το χρονικό διάστημα, μπορεί να καταλαβαίνετε και οι δύο ότι έπρεπε να περαστεί όλη αυτή η ιστορία, να την περάσετε όλη αυτή την ιστορία για να πληρωθεί το κάρμα, γιατί μάλλον καταλάβατε και από πού προέρχεται το κάρμα. Όσοι δεν το καταλάβατε, είστε πάρα πολύ κοντά να ξέρεις ότι θα το καταλάβετε, ειδικά το μήνα Μάιο. Θα έρθει το μυαλό σας να πηγαίνει πολύ στο παρελθόν, μπορεί να σας εμφανίζεται συνέχεια η σκέψη του προπάπου, του ξαδέρφου, τέλος πάντων όποιος άνθρωπος έκανε ένα κάρμα στην οικογένεια, το οποίο χρειάστηκε να πληρωθεί. Θα σας εμφανίζεται το πρόσωπο ή η κατάσταση. Και έτσι θα μπορέσετε να ξεμπερδευτείτε. Με τον υπότιτλο ξυφών αυτό το άτομο πραγματικά είναι πάρα πολύ αποφασισμένο να έρθει κοντά σου και όχι απλά έχει αποφασίσει και είναι αποφασισμένο να διαλύσει και οποιαδήποτε φοβία σε έχει δημιουργήσει στο παρελθόν. Ναι. Θα κάνει λοιπόν μια πάρα πολύ γρήγορη κίνηση, αλλά με μια λογική και μετά θα το πάτε αργά. Αυτό απλά το άτομο δεν κρατιέται. Και το θέμα είναι ότι πρέπει λέει να δράσω γρήγορα και με αποφασιστικότητα, γιατί μάλλον κάτι αρχίζει και φοβάται. Ναι, θέλει να έρθει κοντά σου με τα δύο κύπελα. Θέλει να έρθει στην αγάπη, εντάξει, δεν υπάρχει κάτι άλλο εδώ. Έλκεστε και οι δύο αυτή τη στιγμή, ενέργεια νερού, ενέργεια του καρκίνου, αλλά δεν έχει σημασία. Είπαμε όταν υπάρχει ένα γεγονός όπως είναι μια πανσένωση που είναι στο νερό, θα επηρεαστούν και τα τρία ζώδια.
Αλλά δεν είναι απαραίτητα κακή πανσέλινος αυτή στο συναισθηματικό κόσμο. Είναι απλά ότι θα πρέπει να γίνει μια μετάβαση, μια μεταμόρφωση, πρέπει να αλλάξουμε. Και ό,τι δεν μας αρέσει, είπαμε, δεν το κρατάμε. Όχι δεν μας αρέσει, ότι έχουμε καταλάβει ότι δεν κάνει για εμάς, θα το ελευθερώσουμε. Δεν είναι κακό να ελευθερώνεσαι. Και όποιοι και από τις δύο πλευρές θέλετε να συνεχίσετε αυτή την ενέργεια μεταξύ σας, θα τη διεκδικήσετε με τον καλύτερο τρόπο. Αυτό, γιατί θα αναπτυχθεί το συναίσθημα. Με τα δύο κύπελα λοιπόν, εδώ μία καινούργια αρχή κάνετε, μέσα είπαμε από μια σύνδεση πνευματικότητας που υπάρχει, δείχνοντάς σας το σύμπαν ποιοι είστε, σας φανερώνει, ποιο κάρμα έπρεπε να πληρώσετε, το είπα λίγο πριν, και έτσι κατανοεί αυτό το ζευγάρι εδώ πέρα και την αγάπη ο ένας προς τον άλλον, αλλά και πώς μπορεί να θεραπευτεί. Και με την κάρτα του κόσμου, φταίω, να ορίστε, το κάρμα εδώ πέρα, ο κόσμος, κλείσιμο κύκλου. Και με την κάρτα του κόσμου λοιπόν βρισκόμαστε σε μια κατάσταση τώρα εξέλιξης, ολοκλήρωσης, με έναν θρίαβο και με ένα ευτυχισμένο τέλος ενός μεγάλου ταξιδιού. Δηλαδή αυτή η αγάπη ταξίδεψε μέσα από περιπέτειες, μπορεί να μην τις ζήσατε οι δυο σας αυτές τις περιπέτειες, να τις ζήσατε με άλλους ανθρώπους πριν και να έφτασε αυτό το άτομο να έρθει να σας θεραπεύσει και όλη σας η ζωή ήταν μια περιπέτεια για να φτάσει συγκεκριμένα σε αυτή την αγάπη. Αυτό το πράγμα λέει εδώ. Αυτό λοιπόν θα είναι ένα πολύ μεγάλο επίτευγμα. Δεν είναι τόσο εύκολο να βρεις την πραγματική και αληθινή αγάπη να την θεραπεύσεις. Βρίσκεστε λοιπόν στη φάση της αρμονίας με τον άσο κυπέλων και τον άσο ραβδών, δίνοντας και οι δυο σας ευκαιρίες στην αγάπη. Είναι συγκλονιστικό, γιατί τώρα συμπίπτει η ενέργεια αυτή. Και έτσι λοιπόν καταλαβαίνετε και οι δυο σας το σκοπό αυτής της ιστορίας. Αυτό που σου λέω από την αρχή του ανοίγματος, ότι είναι ένα τέτοιο χρονικό διάστημα. Καταλαβαίνετε γιατί έγινε ό,τι έγινε και καταλαβαίνετε ποιος είναι ο σκοπός αυτής της ένωσης. Έτσι λοιπόν πάμε σε μια επίτευξη πλήρους αρμονίας και επιτυχίας. Αυτή η σύνδεση που έχετε να κάνετε τώρα, τη θέλει όλο το σύμπαν πια. Καταλαβαίνεις, όλοι. Τώρα αν κάποιος έχει διαφωνία, πρόβλημά του, γιατί έχεις το σύμπαν στην ενέργειά σου. Από εκεί και πέρα θα καταλάβετε και οι δυο σας ότι για σας, έτσι πως εξελίχθηκαν τα πράγματα σε αυτή τη σύνδεση, αυτό που γίνεται τώρα γίνεται με τον καλύτερο τρόπο. Μπορεί να υπάρχει και κάποια σχέση με το εξωτερικό εδώ. Ήρθε η ώρα λοιπόν να ολοκληρωθεί κάτι με επιτυχία και με θρίαμβο. Είναι οι 6 ράβδοι. Επιμένουν οι κάρτες λοιπόν ότι έρχεται με μια επίτευξη μέσα από ένα θρίαμβο και μια ένωση, μια εκπλήρωση ευχών, ίσως και των δυο σας. Εγώ πιστεύω αυτό το πράγμα. Γιατί με τα 6 ψήφι, είπαμε ότι πήρατε και οι δύο όλα τα μαθήματα όλης αυτής της διαδρομής που είχατε, πήρατε μαθήματα λοιπόν και βρίσκεστε σε μία κίνηση προς την καλύτερη κατάσταση της ζωής σας. Και όλο αυτό λέει θα σας φέρει μία ανακούφιση, γιατί στο παρελθόν σε αυτή τη σχέση ή στη σχέση σας γενικότερα υπήρχαν εντάσεις. Τώρα ηρεμείτε, έρχεται η ηρεμία. Εδώ θα γίνει ίσως κάποιο ταξίδι πραγματικό ή πνευματικό. Γενικά αναρρώνετε και οι δυο σας. Και με τα 4 πεντάκτηνα έρχεται τώρα όλο αυτό και κουμπώνει και θα νιώσετε ασφάλεια μέσα από μια κτητικότητα, αλλά μια κτητικότητα με έναν άλλον τρόπο, δηλαδή όχι με εγωισμό, αλλά με την κατάκτηση, με την σκέψη ότι κατάφερα να κατακτήσω αυτό που πραγματικά ονειρευόμουν και θα το κρατήσω πάση θυσία. Θα δουλέψω πάνω σε αυτό για να διατηρήσω αυτά που έχω σαν κεκτημένα πάνω στο άτομο. Αλλά όχι με εγωισμό. Πρόσεξε, έχει θεραπευτεί εδώ ο εγωισμός. Απλά τα 4 πεντάκτηνα έχουν να κάνουν και λίγο με το ότι δεν θα θελήσετε ξανά να μπει κάτι άλλο ανάμεσά σας, οτιδήποτε και αν είναι αυτό, οπότε θα προσπαθήσετε να
διασφαλίσετε με ελέγχους κατά πού πάει η σχέση μέσα στο μέλλον. Δεν θα την αφήσετε τέλος πάντων αυτή τη σχέση να έχει πλήξει. Ρε παιδί μου, να βαρεθείτε. Θα είστε συνέχεια σε μια ενέργεια χαράς, γιορτής. Θα κάνετε πράγματα μαζί εδώ, τα οποία θα σας αναπτερώνουν το ηθικό για να προσπαθείτε συνέχεια για αυτή τη σχέση. Μάλιστα, πολύ ωραία ενέργεια. 9 ξύφοι, υπότες ξυφών. Τα κορίτσια εδώ πέρα δείχνει περισσότερο ότι κάποια κορίτσια βρίσκονται σε μια διαδικασία ακόμα που φοβούνται και κάνουν πολλές άσχημες σκέψεις. Από αυτή την κάρτα βγες, γιατί δεν υπάρχει περίπτωση να κερδίσεις κάτι. Με τα 9 ξύφη λοιπόν, όσοι είστε στην κατάσταση να σας βασανίσουν οι σκέψεις σας και να έχετε ένα άγχος και μια αγωνία, αυτό σας φέρνει μια υπερβολική ανησυχία και δεν πρόκειται να κερδίσετε τίποτα με αυτή την ιστορία. Αυτό μόνο εφιάλτες θα σας φέρει, αγωνία και αϊπνία, τίποτα άλλο. Δεν κερδίζεις κάτι με αυτή την υπόθεση. Θέλεις χρόνο. Εσύ που είσαι σε αυτή τη φάση, το έλεγα και χθες, θέλεις χρόνο. Με τα δύο κύπελα και την καρμικότητά σας ήρθε η ώρα αυτή η καρμική σχέση να έρθει, όπως σου είπα, στο σωστό χρόνο, γυρνώντας το σύμπαν τον τροχό και να φέρει τα πάνω κάτω σε οποιαδήποτε κατάσταση κι αν είστε. Γι' αυτό λέω πολλές φορές χρειάζεται να κατανοήσουμε τι είναι το καρμικό. Το καρμικό μπορεί να φέρει τα πάνω κάτω σε ένα κλάσμα του δευτερολέπτου, του χιλιοστού του δευτερολέπτου, σε όποια κατάσταση και να είστε. Αυτό είναι που λέει εδώ πέρα ότι δεν μπορείς με λογική να εξηγήσεις το κάρμα. Δεν υπάρχει πιθανότητα, εντάξει. Ήρθε η ώρα λοιπόν εδώ πέρα να γυρίσει ο τροχός, το περιμέναμε πώς και πώς και παλεύουμε γι' αυτό. 5 ξύφοι, όχι απλά παλεύουμε, εδώ ήσασταν συνέχεια σε μία άμυνα ή και σε μία επίθεση για κάποιους. Υπήρχε δηλαδή μία συνεχόμενη εμπόλεμη κατάσταση μεταξύ εσάς και αυτού του ανθρώπου με τα 5 ξύφοι. Αλλά αυτά τα 5 ξύφοι ήταν ότι παλεύατε χωρίς λόγο να μην είστε μαζί, γιατί ξέρατε κατά βάθος ότι θα είστε μαζί. Απλά είπαμε λόγω της ενέργειας μας φέρνει σε κάποιες δύσκολες περιπτώσεις. Προδοσία λοιπόν δεχτήκατε στο παρελθόν και αυτό ίσως και φοβάστε πώς θα αλλάξει αυτό, μα είπαμε δεν έχει να κάνει με αυτό. Θα δεχόσασταν την προδοσία και εδώ έπρεπε να έρθει η συγχώρεση, έτσι το λέω ξεκάθαρα. Είχατε συγκρούσεις στο παρελθόν και εγωισμούς και το αρσενικό μπορεί να έφτανε σε ένα σημείο να σου κάνει ένα είδος bullying για να δεχόσουν επίθεση κάθε είδους. Βέβαια αν υπάρχει εδώ πέρα κακοποίηση και τα λοιπά, σε καμία περίπτωση δεν θα σου πω να γυρίσεις πίσω, σε καμία περίπτωση. Εδώ μιλάω για ένα πολύ θεραπευμένο ζευγάρι, έτσι, που δεν έχει καμία σχέση με την κακή ενέργεια πλέον. Λοιπόν, για να δούμε. 10 ξύφοι, το μάθημα που παίρνετε είναι και οι δυο σας ότι στην ουσία δεν προδίδατε μόνο, δεν πρόδιδε αυτός ο άνθρωπος μόνο εσάς, πρόδιδε και τον ίδιο τον εαυτό του. Γι' αυτό τώρα θέλει να το λέει ότι δεν πρόκειται να σε ξαναπροδώσει ποτέ και βλέπει επιτέλους ότι υπάρχει ακόμη κάτι να αναγεννηθεί η σχέση σας και μέσα από κάποια χαλάσματα να το χτίσετε, πώς είπαμε, πιο γερά, έτσι. Είναι, τα 10 ξύφη έχουν να κάνουν και με το πύργο. Αλλά όταν βγαίνουν τα 10 ξύφη, έχει τελειώσει το κακό. Έχεις πληγωθεί θανάσιμα, έχεις βιώσει τη χειρότερη πληγή στη ζωή σου και τώρα αυτό το άτομο που βλέπει, γι' αυτό μας βγάζει τα 6 ξύφη, τα μαθήματα, που βλέπει πόσο κακό σου έχει κάνει, έρχεται, εντάξει, βλέπεις με την κάρτα του Σκορπιού να φέρει αυτή την αλλαγή. Κατάλαβες? Θυμάσαι που σου είπα για την Πανσέλινο στο Σκορπιό?
βγήκε. Αυτή η Πανσέλινος λοιπόν δεν γίνεται να μας αφήσει κανέναν αδιάφορο στο συναισθηματικό μας κόσμο. Είτε το κλείσετε είτε ξεκινήσετε άλλο κύκλο μαζί εδώ με τον τροχό, το θέμα είναι ότι χρειάζεστε δύναμη, αυτή τη δύναμη την έχετε. Το θέμα είναι ότι πάλι μου βγάζεις τον άσο το ράβδον στην ίδια ευθεία, ότι και εσύ την περιμένεις αυτή την ευκαιρία, ναι, να κάνετε ένα ολοκένουργιο ξεκίνημα που το λέει τόσο πολύ αυτό το χρονικό διάστημα, τα ανοίγματα το συζητάνε, το λένε πάρα πολύ έντονα. Δες λίγο και πάνω στους 6 ράβδους που είναι η νίκη και ο θρίαμβος, ξαναβγαίνουν οι 6 ράβδοι, που είναι ρε παιδί μου η επιτυχία, η ευτυχία, η αυθονία, και τα 9 κύπελα είναι οι ευχές. Άρα εδώ κλείνει όχι, εδώ θα έκλεινε ούτως ή άλλως, ευτυχώς έκλεισε με την καλύτερη κάρτα. Τέλος πάντων εδώ παλεύεις για αυτά που ονειρεύεσαι, για αυτά που εύχεσαι και σου έρχονται πλουσιοπάροχα, με μια καινούρια αρχή που θα καταλάβεις ότι μέσα από τη δύναμη της θέλησής σου θα υπάρχει αυτή η εξέλιξη, θα καταλάβεις πόση δύναμη είχες μέσα σου και τώρα θα το δεις χειροπιαστά αυτό που οραματιζόσουν στο παρελθόν, ότι ήταν μέσα από μια δική σου δύναμη. Έτσι. Εξού και η νίκη και θα νιώσεις πολύ περήφανος για σένα. Αυτή τη γνώση λοιπόν που έχεις λάβει σε όλη αυτή τη διαδρομή για τη μάχη που έδινες, τώρα θα τη μεταφέρεις και σε άλλο κόσμο, θα βοηθήσεις και άλλο κόσμο και αυτό θα πηγαίνει αιώνια, δηλαδή η αγάπη θα μεταλαμπαδεύεται, να στο πω έτσι, θα τη μοιράζεις και μέσα από τη δική σου ενέργεια πολλοί κόσμος θα εμπνευστεί για να ζήσει τη δική του αγάπη. Άρα λοιπόν το σύμπαν και η φύση τι έχει κάνει, σε φέρνει σε μια κατάσταση επικοινωνίας, νοητικής καθαρότητας και επιδεξιότητας, οπότε θα έχετε και οι δυο την ικανότητα να δημιουργήσετε ξανά όλη τη ζωή σας και οι δύο, με ποιο τρόπο, με αυτοπεποίθηση και αναλαμβάνοντας δράση και οι δυο σας πάνω για αυτή τη σχέση. Με τα 9 κύπελα ήρθε η ώρα συναισθηματικά να υπάρξει μια ικανοποίηση και υλοποίηση των επιθυμιών και των δύο, ξαναλέω. Είναι η ώρα να πραγματοποιηθεί μια ευχή, να ικανοποιήσετε τους εαυτούς σας και να πάρετε τα αγαθά που θέλετε στη ζωή σας. Είτε είναι ερωτικά, είναι πάνω στην αγάπη, υλικά και οτιδήποτε άλλο. Εμείς είπαμε πάντα για την αγάπη. Άρα έρχεται μια ικανοποίηση, επιτυχία, αυθονία και η ευχή. Άρα εσύ ξέρεις τι έχεις ευχηθεί, εδώ σου έχουν βγει 10 φορές οι άσοι που θέλουν να σου κάνουν το όνειρό σου πραγματικότητα. Ήρθε η ώρα με τον τροχό και θα επαναλάβω ότι αυτή η χρονική στιγμή εδώ, με την Πανσέλινο τη συγκεκριμένη, είναι Πανσέλινος μεταμόρφωσης αλλαγών, που αυτές οι αλλαγές θα μας δυναμώσουν. Ο Σκορπιός δεν είναι αδύναμο ζώδιο. Ίσα ίσα. Όταν απλά είναι στην αυτοκαταστροφική του βάση, εκεί είναι το πρόβλημα. Δηλαδή όταν φοβάται, όχι όταν φοβάται, όταν είναι ανασφαλής. Όσοι όμως περάσουν από όλο αυτό το ταξίδι, τι είπαμε, ότι θα βγάλουν όλοι τους τη δύναμη. Όταν βγάλει ο Σκορπιός τη δύναμη του, μπορεί να κερδίσει με τα πάντα. Είναι ζώδιο πάρα πολύ ισχυρό. Οπότε εγώ θα σου ευχηθώ κάθε ευτυχία, επιτυχία και αυθονία. Θα σου ευχηθώ κι εγώ δηλαδή με τα 9 κύπελα. Να έρθουν στη ζωή μας τα πάντα, τα καλύτερα, ό,τι μας αξίζει. Να πληρωθεί αυτό το κάρμα επιτέλους που ταλανίζει την ανθρωπότητα. Δεν ξεχρεώνουμε το κάρμα όλη την ίδια μέρα, ούτε όλο το χρονικό διάστημα, αλλά πολλοί κόσμος αυτή τη στιγμή, όπως είπα πριν, γιατί έγινα και κουραστική λίγο σήμερα επαναλαμβανόμενη, τέλος πάντων, πραγματικά είναι σε μια φάση μεταμόρφωσης, έπειτα από πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα στασιμότητας. Εάν σου άρεσε τώρα το βίντεο, κάνε ένα like, αν δεν έχεις κάνει εγγραφή,
και θέλεις κάνε μια εγγραφή και πάτησε το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις για να ειδοποιήσει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ που ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα. Από την άλλη, αν θέλεις ακολούθησέ με στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας και άλλα βιντεάκια, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny, το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 9 η ώρα το βράδυ, ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Μεταμορφωτική περίοδος λοιπόν, η οποία φέρνει μόνο αλλαγές και εύχομαι προς το καλύτερο μέσα από αναγέννηση και αποδέσμευση από αυτό που μας κρατάει πίσω που δεν το θέλουμε. Όσοι θέλουν να ανοίγουν μια καινούρια πύλη, μια καινούρια πόρτα η οποία θα είναι καθαρότατη, αναγέννηση. Φοίνικας αναγέννηση μέσα από πάρα πολλά θέματα που είχαμε στο παρελθόν, κλείνει ένα πάρα πολύ άσχημο παρελθόν με πληγές, με εγωισμούς κτλ. Εύχομαι οι περισσότεροι να έχουμε πάρει το μήνυμα εδώ, να έχουμε ταρακουνηθεί, να καταλάβαμε τι ήταν το κάρμα μας και να το θεραπεύσουμε. Αυτό είναι. Στην ουσία αυτό ήρθαμε να κάνουμε, να θεραπευτούμε από το κάρμα, τα καρμικά μας γεγονότα. Τώρα αυτό θα γίνεται πάντα μέσα από την αγάπη, κάτι το οποίο στο εύχομαι μέσα από την καρδιά μου. Να είσαι καλά.